Δεν χτυπάει έτσι. Ja, dieses Kreuz mit Gold. Το κατεβαίνει. Πολύ ψηλά πάει. Δεν κάνει τάγκ είναι εδώ. Θα μπει που κάψουμε στον αέρα λέει. Είχε ένα στακούα. Τι λέει. Και έκανε το αυτό. Τι λέει. Βρε γαμό το λέει. Α, κύριο του Παντελή. Ναι, ο Παντελής. Πήγε σύνταξη όμως. Κρύφιο πράγμα. Ναι. Τι λέει στον γιατρό. Την άμε το πρωί σηκώθηκε και μου λέει. Ρε Βαγγέλη λέει. Λέω τι. Να δώσω το όνειρό μου λέει. Εκεί που πήγε το αεροπλάνο σταμάτησε. Κατεβαίνει σκάλα λέει. Εκεί που κατέβηκε η σκάλα λέει κατεβαίνει τα άτομα λέει κάτω. Στον αέρα σταμάτησε το αεροπλάνο. Πού πηγαίνω. Κατεβήκαν τα άτομα κάτω. Είχε σκάλα μακριά και Το αεροπλάνο σταμάτησε στον αέρα. Και αυτό κατέβηκε κάτω. Δεν κάψε το χάλτη τώρα εδώ. Λέει την κουρτίνα λέει την είχα τραβημένα εγώ. Ναι, με το πρωί τη βρήκα ανοιχτή λέει. Και τα παπούτσια δεν τα εκεί πέρα λέει. Δεν από εκεί με άλλη. Muss meine weiße Taube noch nehmen. Πάλι ήρθε. Ja. 279, Hm? 279. Kann ich nicht sehen. Hä? Kann ich nicht sehen. Nein, Quanto costa sagt er? Du sagst immer den Preis und sie sagt, kann ich jetzt nicht sehen. Hat das Scheiß Ding 279 gekostet. 249. Nein, nein. 249. Kann ich jetzt nicht sehen. Steht nicht drauf. Steht da drunter. Musst du mal da drunter gucken. Είπα εγώ τσιμπαλέτια μόνο. Dann die Filme.